Καλώς ήρθατε στο tutorial του PixInsight. Αυτό είναι ένα complementary, δηλαδή συμπληρωματικό tutorial, ας το πούμε έτσι, πάνω στο tutorial το οποίο φτιάχνει ο Θέμης με τα βασικά πράγματα του PixInsight. Θα τα δούμε και εδώ, θα δούμε και κάποια άλλα λίγο πιο έτσι, ας το πούμε εγώ, πολύπλοκα. Εδώ έχουμε ανοίξει μια luminance φωτογραφία του NGC 6946 του γαλαξία. Πάμε να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε σε αυτή τη φωτογραφία. Καταρχάς να πούμε τα πρώτα πράγματα που κάνουμε είναι να ανοίγουμε το Screen Transfer Function, το STF, το οποίο είναι μια απλή προεπισκόπηση της εικόνας. Το τονίζουμε, είναι προεπισκόπηση, πατώντας το auto βλέπουμε την εικόνα μας. Δεν γίνεται καμία αλλαγή με το Screen Transfer Function επάνω στην εικόνα. Κάνουμε reset με το χ από εδώ, κάνουμε πάλι auto, έτσι. Να πούμε ότι υπάρχουν δύο σκέλη στην επεξεργασία, είναι η γραμμική και η μη γραμμική επεξεργασία, linear και non-linear. Τι γίνεται? Η γραμμική επεξεργασία είναι ουσιαστικά ό,τι κάνουμε πριν εφαρμόσουμε levels επάνω στην εικόνα, levels όπως τα ξέρουμε π.χ. από το Photoshop. Εφόσον πάνω στην εικόνα εφαρμοστούν levels και αρχίζουμε και στρετσάρουμε την εικόνα κανονικά, η εικόνα μας γίνεται μη γραμμική, non-linear. Πρέπει κάποια πραγματάκια να γίνουν όταν η εικόνα είναι ακόμα γραμμική, δηλαδή απείραχτη από στρετσάρισμα. Αυτά είναι ουσιαστικά το deconvolution, ας πούμε, το να βγάλουμε gradient από την εικόνα μας εάν υπάρχει, και τα flats μας δεν είναι πολύ καλά, και το color balance. Στην συγκεκριμένη περίπτωση τα flats είναι γενικά καλά. Εδώ μπορεί να φαίνεται έτσι περισσότερη φωτεινότητα, αυτό είναι από το πολύ στρετσάρισμα. Χρώμα δεν έχουμε εδώ πέρα, οπότε θα κάνουμε deconvolution. Πάμε λοιπόν να ανοίξουμε το decon, όπως το λέμε, deconvolution, να δούμε πώς δουλεύει. Το deconvolution λοιπόν είναι μια διαδικασία η οποία χαμηλώνει το swing στην εικόνα. Τι σημαίνει αυτό? Ότι εάν ας πούμε εμείς τραβάμε με 3 με 4 arc second swing, κάνοντας ένα έτσι καλό deconvolution, μπορούμε να χαμηλώσουμε ουσιαστικά τη φωτογραφία μας κατά 1-1,5 arc second. Έτσι, πάντα στη θεωρία βέβαια. Σαν sharp είναι περίπου, είναι κάτι ανάμεσα στα δύο. Λοιπόν, η τιμή πειράζει με το standard deviation. Έτσι, πριν το κάνουμε αυτό, ας το βάλουμε στο 1,40 ας πούμε. Πριν το κάνουμε αυτό, πρέπει να προστατεύσουμε τα αστέρια μας, γιατί το deconvolution πάει και τα πειράζει. Τι κάνουμε? Καταρχάς, θα ανοίξουμε το de-ringing, θα το τσεκάρουμε. Το global dark θα το κατεβάσουμε ένα κλικ πριν το αριστερά το τέλος, στο 0,01%. Έτσι, και θα τσεκάρουμε και το local de-ringing. Εδώ το local support θέλει μία μάσκα αστεριών. Πάμε να τη φτιάξουμε. Πάμε στο Mask Generation, Star Mask. Έτσι, επειδή η εικόνα μας είναι σε προεπισκόπηση και ουσιαστικά δεν έχει στρετσαριστεί, φαίνονται λίγα αστέρια κανονικά, επομένως θα πρέπει να κατεβάσουμε τα mid-tones ένα κλικ πάλι πριν το τέλος αριστερά, για να μας βγάλει περισσότερα αστέρια. Έχουμε πατήσει Apply, περιμένουμε την μάσκα. Έτοιμη η μάσκα μας, την εφαρμόζουμε πάνω στην εικόνα, σέρνοντας την πάνω στην μπάρα. Δεν την κλείνουμε, αλλά την κάνουμε minimize, ας το πούμε έτσι. Ok, εδώ φαίνεται ποια αστέρια πιάνει η μάσκα. Πατάμε, ξετσεκάρουμε το show mask για να βλέπουμε κανονικά την εικόνα μας. Λοιπόν, επειδή το deconvolution παίρνει έτσι κάμποση ώρα για να εφαρμοστεί σε όλη την εικόνα, θα κάνουμε ένα preview από εδώ πάνω, new preview. Θα επιλέξουμε το σημείο, ας πούμε εδώ. Πάμε εδώ κάτω στην μπάρα preview 01, το μεγαλώνουμε για να δούμε τώρα πώς δουλεύει το deconvolution. Λοιπόν, έχουμε βάλει με de-ringing, δεν έχουμε βάλει ακόμα τη μάσκα μας μέσα. Πάμε να δούμε αν εφαρμόσουμε το de-ringing, το deconvolution, συγγνώμη, όπως είναι. Βλέπουμε ότι τα αστέρια μας αποκτούν ένα μαύρο halo γύρω-γύρω, όπως το λέμε. Γενικά τα διαλύει. Undo. Πάμε
στο local support, επιλέγουμε το star mask, πατάμε ok. Το local amount μπορούμε και το χαμηλώσουμε, ας πούμε στο 0.40. Λοιπόν, επειδή δεν θέλουμε η μάσκα αυτή τη στιγμή εφαρμόζεται στα αστέρια, θέλουμε να εφαρμοστεί στο υπόβαθρο, έτσι στο γαλαξία ουσιαστικά, θα κάνουμε αντιστροφή μάσκας, invert mask από εδώ. Πάμε να δούμε τώρα, όπως το έχουμε κάνει, πώς θα γίνει. Βλέπουμε ότι πάλι πάει και πειράζει τα αστέρια. Γιατί έχουμε δώσει πολύ standard deviation. Πάμε και το χαμηλώνουμε, ας πούμε κι άλλο, στο 1.10. Εφαρμόζουμε. Εδώ βλέπουμε λίγο πιο καλά τα πράγματα. Αν κάνουμε undo και redo, έτσι, βλέπουμε ότι έχει βελτιωθεί η εικόνα μας. Βέβαια πάλι υπάρχει ένα αμυδρό χάλο γύρω από τα άστρα. Αυτό θέλει πειραματισμούς, βέβαια, για να βρούμε το κατάλληλο σημείο. Χαμηλώνουμε το shape λίγο στο 1.60 να δούμε τι αποτέλεσμα θα έχει. Δεν είναι τόσο καλό ίσως. Ας περιπτώσει μπορούμε να το αφήσουμε, μάλλον να το χαμηλώσουμε και άλλο στο 1.20 να δούμε αν θα φτιάξει. Όχι. Επομένως το αφήνουμε καλύτερα το shape στο 2 εκεί που ήτανε και παίζουμε μόνο με το standard deviation. Ας το έχουμε τώρα στο 1.10 που ξέρουμε ότι δουλεύει, έστω και αν έχει λίγο το άστρο λίγο χάλο, δεν μας πειράζει τώρα. Λοιπόν, πάμε αυτό να το εφαρμόσουμε σε ολόκληρη την εικόνα μας. Σβήνουμε το preview, δεν μας χρειάζεται, preview delete, ωραία, και πατάμε apply. Εδώ πρέπει να επισημάνουμε ότι το πόσο καλό θα είναι το convolution εξαρτάται από τα πόσα iterations έχουμε δηλώσει. Έχουμε δηλώσει 10, μπορούμε να πάμε και 20 και 30. Από την τιμή του local amount εδώ πέρα, δηλαδή μπορούμε να παίξουμε λιγάκι και με το standard deviation ώστε να βρούμε το κατάλληλο συνδυασμό. Θα κάνουμε undo, να δούμε πως ήταν, redo, βλέπουμε ότι έχει φτιάξει η εικόνα μας αρκετά. Κλείνουμε μετά το convolution, δεν το χρειαζόμαστε πια. Επίσης θα κλείσουμε, θα βγάλουμε τη μάσκα από εδώ πέρα, remove mask, θα την κλείσουμε, δεν την χρειαζόμαστε για την ώρα, και το STF το κλείνουμε και αυτό αφού κάνουμε reset πρώτα. Πάμε τώρα να εφαρμόσουμε τα levels μας. Πάμε στο histogram transformation, πατάμε το preview, το μεγαλώνουμε, πατάμε και το check εδώ πέρα για να μας δείξει το ιστόγραμμα. Εδώ βλέπουμε ότι έχει ένα κενό στο black point, μπορούμε να το χαμηλώσουμε λίγο, παίρνει δηλαδή, αλλά εδώ κοιτάμε να μην κλιπάρει πολλά pixels, δηλαδή να μην χάνονται πολλά pixels από την εικόνα χαμηλώνοντας το black point. Λοιπόν, θα το πάμε γύρω εδώ πέρα, δεν το πάμε τελείως, κάνουμε ένα reset από εδώ και τραβάμε τώρα το μεσαίο, ποτέ το δεξί το white point, πάντα το middle point, μέχρι εκεί που αρχίζει περίπου το ιστόγραμμα. Κάνουμε apply, reset πάλι για να στρώσει το ιστόγραμμα, κατεβάζουμε πάλι το black point, έτσι, όχι πολύ πάλι, κάνουμε αυτή τη διαδικασία όσες φορές χρειαστεί και όσο παίρνει η εικόνα μας. Εδώ βλέπουμε ότι δεν μπορούμε να το κάνουμε και πολύ. Ας πούμε ότι το φτάνουμε μέχρι την άκρη του ιστογράμματος, κάνουμε reset, θα κατεβάσουμε το black point μας περίπου εκεί που αρχίζει το ιστόγραμμα, προσέχοντας όμως να μην κρύψουμε τα αχνά σημεία εδώ του γαλαξία ή ό,τι άλλα αχνά σημεία μπορεί να υπάρχουν. Επίσης θα πρέπει να προσέχουμε πάντα στην εικόνα μας, αν έχουμε βάλει σωστά τα flats κλπ, ίσως κάποια φωτεινά σημεία να μην είναι gradient αλλά γαλακτική σκόνη, η οποία υπάρχει σε πολλές φωτογραφίες, υπάρχει
σχεδόν σε όλα τα σημεία που φωτογραφίζουμε. Σε άλλα φαίνονται πιο εύκολα, σε άλλα πιο δύσκολα. Στη συγκεκριμένη περιοχή υπάρχει γενικά μια array γαλακτική σκόνη, γι' αυτό και αν τη ρετσάρουμε αρκετά θα δούμε, δεν φαίνεται καλά εδώ, αλλά θα δούμε ότι υπάρχουν κάποιες περιοχές στις οποίες είναι λίγο πιο φωτεινές, δηλαδή υπάρχει αυτή η σκόνη. Βέβαια δεν είναι ο σκοπός μας εδώ να την αναδείξουμε, οπότε θα την αφήσουμε ως έχει. Απλά να το έχουμε υπόψη μας ότι σε κάποιες φωτογραφίες, κλασικότατα στο 1.81-1.82, υπάρχει η λεγόμενη γαλακτική σκόνη, την οποία δεν πρέπει να την μπερδεύουμε με gradient. Κλείνουμε λοιπόν εδώ το ιστόγραμμα και τα preview και έχουμε ένα πρώτο αποτέλεσμα, όπως βλέπουμε εδώ. Τι μπορούμε να κάνουμε μετά? Να κάνουμε HDR Wavelet Transform. Αυτό το χρησιμοποιούμε συνήθως όταν έχουμε ένα πολύ φωτεινό κομμάτι, π.χ. τον πυρήνα του Mi 31, και θέλουμε να αποκαλύψουμε λεπτομέρειες ή να δώσουμε παραπάνω contrast. Αν το εφαρμόσουμε εδώ θα δούμε ότι ουσιαστικά δεν θα κάνει και πολλά πράγματα. Κάνει ένα πολύ έντονο contrast. Έτσι, μπορούμε να επιλέξουμε 5 layers. Πάλι το ίδιο, κάνει έντονο contrast. Για να μην το κάνει αυτό θα τσεκάρουμε του lightness και lightness mask. Τώρα θα έχει ένα πιο ελαφρό αποτέλεσμα. Αν μας αρέσει το κρατάμε, κάνουμε undo, redo. Στην ουσία πρέπει να έχει και λίγη φωτεινότητα γαλαξίας, αλλά ας το κρατήσουμε γιατί έχει δώσει λίγο περισσότερο contrast. Λοιπόν, να σημειώσουμε ότι το HDR πολλές φορές πειράζει τα άστρα μας και δημιουργεί μαύρες τελείες μέσα. Για να μην το κάνει αυτό θα πρέπει να φτιάξουμε μια μάσκα. Στη συγκεκριμένη περίπτωση δεν χρειάστηκε. Θα τη φτιάξουμε όμως τώρα τη μάσκα για να μικρύνουμε τα αστέρια μας. Πώς θα γίνει αυτό? Καταρχήν φτιάχνουμε πάλι Star Mask. Όπα, Mask Generation, Star Mask. Τα Mid-Tones θα τα πάμε στη μέση, στο 0.5. Κάνουμε Apply, περιμένουμε να φτιαχτεί η μάσκα. Έτσι. Λοιπόν, έχουμε τη μάσκα μας. Την εφαρμόζουμε με τον γνωστό τρόπο drag and drop στην μπάρα. Δεν την κλείνουμε, την ανεβάζουμε πάνω. Για να τη δούμε πάντα πατάμε το Show Mask, Hide Mask. Λοιπόν, η μάσκα μας την θέλουμε να είναι όχι αντιστροφή, invert, αλλά έτσι όπως είναι, δηλαδή επάνω στα αστέρια. Και να δούμε τώρα, θα πρέπει να επιλέξουμε το στο Morphological Transformation και το Erosion. Λοιπόν, ας δούμε από τα 3 τα 9 elements, επιλέγουμε αυτό να είναι λίγο κυκλικό και τι κάνουμε ουσιαστικά? Το κατεβάζουμε π.χ. στο 60 το amount, κάνουμε να δούμε τι κάνει, μικρύνει τα άστρα λιγάκι και ίσως τα κάνει λίγο desaturate, δηλαδή άμα κάναμε πολύ stretching και έχουν το white point έχει γίνει saturate, έχουν ασπρίσει πολύ, θα κάνει desaturate. Λοιπόν, δεν θέλουμε να το παρακάνουμε κιόλας, νομίζω ότι εκεί είναι ένα καλό σημείο. Κλείνουμε το Morphological Transformation και βγάζουμε τη μάσκα μας, Remove Mask. Η μάσκα μας βέβαια υπάρχει ακόμα, είναι πίσω, μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε μετά αν θέλουμε. Τώρα μπορούμε να προχωρήσουμε ως εξής. Θα φτιάξουμε άλλη μια μάσκα, η οποία θα λέγεται Luminance Mask. Τι γίνεται? Η μάσκα αυτή θα προστατεύει κυρίως το υπόβαθρο. Θέλουμε να δώσουμε λίγη φωτεινότητα στο γαλαξία ακόμα, χωρίς όμως να διαλύσουμε τα πάντα τριγύρω. Πώς θα το κάνουμε αυτό? Θα πάμε και θα φτιάξουμε ένα αντίγραφο της εικόνας μας. Θα πάμε δηλαδή με το βελάκι πάνω εδώ στην καρτελίτσα, θα το τραβήξουμε και φτιάχνουμε ένα copy. Αυτό το copy λοιπόν θα πάμε στο ιστόγραμμα, θα παίξουμε με το ιστόγραμμα. Τώρα βλέπουμε το clone, όπως λέμε εδώ, το copy. Έτσι θα κατεβάσουμε το black point,
όσο μαυρίζουμε προστατεύουμε τις περιοχές που μαυρίζουν. Λοιπόν, εμείς θέλουμε ας πούμε κάπου εδώ, κάνουμε apply, εντάξει, κλείνουμε το preview και τώρα τη μάσκα μας την εφαρμόζουμε τον ίδιο τρόπο επάνω στην αρχική μας εικόνα. Την κλείνουμε, την κάνουμε minimize και αν πάμε τώρα στο histogram transformation πάλι, κάνουμε preview, check για να φάνουν τα ιστογράμματα σωστά. Θα δούμε τώρα ότι με επιλεγμένη όπως είναι τη μάσκα μας, αν τραβήξουμε το middle point, φωτίζεται κυρίως ο γαλαξίας. Βέβαια φωτίζονται και τα άστρα, αυτό δεν μπορούμε να το αποφύγουμε, αλλά μπορούμε να τα φτιάξουμε μετά. Λοιπόν, οπότε μπορούμε λίγο έτσι να δώσουμε κάμποσο, έτσι, να φωτιστεί λιγάκι ο γαλαξίας μας περισσότερο. Αν κάνουμε αντιστροφή μάσκας τραβώντας το black point, ουσιαστικά βλέπουμε ότι σκοτεινιάζουμε το υπόβαθρο έτσι πιο ελεγχόμενα, χωρίς να πάρουμε πολύ από το γαλαξία κλπ. Δηλαδή με τη μάσκα επάνω είναι πιο καλό να το κάνουμε αυτό. Για την ώρα δεν θέλουμε να το κάνουμε πολύ, θέλουμε πολύ λίγο. Κάνουμε ένα apply. Ok, κλείνουμε και βγάζουμε τη μάσκα μας. Και εδώ τώρα τα αστέρια μας πάλι φωτίστηκαν παραπάνω. Με την ίδια νοοτροπία μπορούμε να ξαναβάλουμε την μάσκα, τη Star Mask που φτιάξαμε. Υπάρχει κάτω, την επιλέγουμε Star Mask. Ok, επιλέγουμε πάλι το Morphological Transformation, πάλι Erosion, να βάλουμε, να το αφήσουμε στο 0.60 να δούμε τι θα κάνει. Βλέπουμε ότι τα φτιάχνει τα αστέρια μας. Ίσως να μην θέλουμε τόσο πολύ, πάμε 0.40 για να έχουν και λίγο έτσι μια λαμπρότητα, να το πούμε έτσι. Λοιπόν, μπορούμε κάνουμε ένα undo, θα το χαμηλώσω λίγο ακόμα στο 0.30. Εδώ είναι καλύτερα. Λοιπόν, τώρα πάμε έτσι προς το τελευταίο σκέλος, το οποίο είναι το noise reduction. Εδώ βλέπουμε βέβαια ότι η εικόνα μας γενικά δεν έχει και πολύ θόρυβο. Παρά τα αυτά θα δείξουμε στα γρήγορα πως γίνεται η διαδικασία. Βγάζουμε οποιαδήποτε μάσκα έχουμε και ανοίγουμε το ACDNR, το οποίο είναι το noise reduction. Chrominance, χρώμα δεν έχουμε, επομένως ξετσεκάρουμε. Έχουμε μόνο το luminance. Κάνουμε apply lightness mask. Τη μάσκα μας την καθορίζουμε και την ελέγχουμε από εδώ, κάνοντας preview. Βλέπουμε ποια σημεία προστατεύονται. Μαυρίζοντας προστατεύουμε περισσότερο τις περιοχές που μαυρίζουν, έτσι, και ασπρίζοντας ουσιαστικά επιτρέπουμε στο noise reduction να επέμβει πολύ πιο πολύ στις πιο ανοιχτές περιοχές. Μπορούμε να κρατήσουμε, ας πούμε, αυτή τη μάσκα όπως τη φτιάξαμε, έτσι. Κλείνουμε το preview, κλείνουμε και το real time εδώ και πάμε να δούμε τώρα το standard deviation. Είναι 1,5, θέλουμε να το χαμηλώσουμε αρκετά στο 0,4 ας πούμε. Κάνουμε ένα preview με τον γνωστό τρόπο, έτσι. Πάμε να δούμε από κοντά τι θα κάνει. Ουσιαστικά δεν βλέπουμε και ιδιαίτερη διαφορά, γιατί δεν είχαμε έτσι κι αλλιώς πολύ θόρυβο. Πάντως αυτή είναι η διαδικασία αν θέλουμε να το κάνουμε. Βλέπουμε εδώ κάποια μικροαλλαγή, undo, redo, αλλά
Δεν νομίζω ότι αξίζει σε αυτή την περίπτωση. Θα μας πάρει και λίγο sharp από το γαλαξία, δεν το θέλουμε αυτό. Βέβαια τον έχουμε προστατέψει, αλλά ας περιπτώσει η εικόνα μας είναι εντάξει και χωρίς noise reduction. Κλείνουμε το noise reduction, κλείνουμε και το preview και είμαστε έτοιμοι. Θα προχωρήσουμε λοιπόν στο επόμενο βήμα, στο επόμενο βίντεο, το οποίο θα είναι το φτιάξιμο του RGB και το LRGB composition.